Φίλες και φίλοι της Μικρής Λιανικής, γεια σας. Είμαι ο Γιάννης Πλακόπουλος, υπεύθυνος του Τμήματος Υποστήριξης Μελών Κιόσκης, του μοναδικού οργανωμένου δικτύου Μικρής Λιανικής στην Ελλάδα. Αυτό είναι ένα Κιόσκης Video News με απλή, σύντομη και ουσιαστική ενημέρωση για τα θέματα της Μικρής Λιανικής που αφορούν τον κλάδο. Το νέο νομοθετικό πλαίσιο αλλάζει οριστικά το περιβάλλον στο οποίο λειτουργούσαν πάνω από 100 χρόνια τα περίπτερα. Μέχρι πρότινος άδειες περιπτέρων έπαιρναν οι ανάπηροι και τα θύματα πολέμου, οι ανάπηροι και τα θύματα ειρηνικής περίοδου, οι ανάπηροι και τα θύματα μάχου πληθυσμού, οι ανάπηροι και τα θύματα του απελευθερωτικού αγώνα, οι ανάπηροι και τα θύματα της Κύπρου, οι πολίτεκνοι, τα άτομα με αναπηρία πάνω από 67% και οι αγωνιστές της Κύπρου εφόσον είχαν βιοποριστικό πρόβλημα. Ο νόμος 1044 του 1971, που ρύθμιζε τα θέματα της αδειοδότησης των περιπτέρων, προέβλεπε τις άδειες περιπτέρων στην πλειοψηφία των κατηγοριών των δικαιούχων, σε περίπτωση θανάτου του δικαιούχου, το δικαίωμα εκμετάλλευσης περιπτέρων να κληρονομείται στη σύζυγο, στα ανήλικα τέκνα, στην άγαμη ή διαζαβημένη θυγατέρα. Ο νέος νόμος, ο 4093 του 2012, με την παράγραφο σ*2, προβλέπει ότι οι διοικητικές άδειες διατηρούνται μέχρι τη λήξη τους. Δεν μεταβιβάζονται όμως, ούτε κληρονομούνται. Οι διοικητικές άδειες που αναφέρει ο νόμος είναι η παραχώρηση αδείας εκμετάλλευσης περιπτέρου στον δικαιούχο και η διάρκεια της ημισόβια, δηλαδή ο δικαιούχος θα την έχει όσο ζει, και η έγκριση εκμίσθωσης περιπτέρου, όταν ο δικαιούχος ενοικιάζει το περίπτερο σε τρίτο πρόσωπο και η διάρκεια της είναι 7 ετής. Η σύμβαση μίσθωσης είναι ισχυρή και ισχύει μέχρι το τέλος της, ακόμα και στην περίπτωση που ο δικαιούχος πεθάνει κατά τη διάρκεια της σύμβασης. Αυτό σημαίνει ότι οι δικαιούχοι αδειών περιπτέρων που είναι εν ζωή μπορούν να μισθώνουν, εάν δεν τα εκμεταλλεύονται οι ίδιοι, τις άδειες περιπτέρων που κατέχουν όσο ζουν. Οι κληρονόμοι των δικαιούχων αδειών περιπτέρων δεν έχουν πλέον το δικαίωμα να κληρονομήσουν την άδεια. Το Ταμείο Αρρωγής συνεχίζει να εισπράττει τα ενίκια των σχολαζών των περιπτέρων. Οι συμβάσεις μίσθωσης αδειών περιπτέρων ισχύουν μέχρι τη λήξη τους, ανεξάρτητα αν ο δικαιούχος της μίσθωσης έχει πεθάνει. Οι συμβάσεις μίσθωσης είναι 7 ετής και πρώτης λήξης τους δεν είναι δυνατόν να ανανεωθούν με τον ίδιο μισθωτή. Επιτρέπεται, σύμφωνα με τον νόμο 3919 του 2011, η μίσθωση αδειών περιπτέρων από νομικά πρόσωπα, δηλαδή από εταιρείες. Επιτρέπεται η μίσθωση αδειών περιπτέρων από νομικά ή φυσικά πρόσωπα πέραν της μίας, πάλι σύμφωνα με τον ίδιο νόμο, τον 3919 του 2011. Από 1η Πρώτου του 2014, οι δικαιούχοι αδειών περιπτέρων υποχρεούνται στην καταβολή τέλος κατάληψης κοινόχρηστου χώρου, σύμφωνα με τον νόμο 1080 του 1980, για τον κοινόχρηστο χώρο που καταλαμβάνει η κατασκευή του περιπτέρου. Σε περίπτωση που οι διοικητικές άδειες περιπτέρων έχουν λήξει, αυτές οι άδειες περιέρχονται στη δικαιοδοσία των Δήμων, όπου οριοθετούνται εκ νέου, σύμφωνα με τους νόμους που αφορούν την προστασία του φυσικού, πολιτιστικού και αρχιτεκτονικού περιβάλλοντος, των δασικών περιοχών, των αρχαιολογικών και ιστορικών τόπων, την αισθητική και λειτουργική φυσιογνωμία του αστικού περιβάλλοντος και την προστασία της κοινής χρήσης. Απαιτείται γνώμη της οικίας αστυνομικής αρχής και σε περίπτωση αρνητικής γνώμης δεν τοποθετείται άδεια περιπτέρου. Το 30% των αδειών περιπτέρων, αφού επιλεχθεί με κλήρωση, παραχωρείται σε ΑΜΕΑ και πολίτεκνους, πάλι με κλήρωση. Οι ΑΜΕΑ και οι πολίτεκνοι που θα μετέχουν στην κλήρωση για την απόδοση άδειας περιπτέρου θα επιλεχθούν με ισοδηματικά κριτήρια. Οι ΑΜΕΑ και οι πολίτεκνοι που θα λάβουν άδεια περιπτέρου με το νέο νομοθετικό πλαίσιο είναι πλέον υποχρεωμένοι στην καταβολή δημοτικών τελών, σύμφωνα πάντα με τον νόμο του 1980 το 1980. Το υπόλοιπο 70% των αδειών περιπτέρων παραχωρείται με δημοπρασία σύμφωνα με τις εκάστοτε ισχύουσες διατάξεις για τις δημοτικές δημοπρασίες δημοτικών ακινήτων, με τις εξής προϋποθέσεις. Απαγορεύεται η αναμίσθωση ή η υπεκμίσθωση ή η παραχώρηση του δικαιώματος χρήσης σε τρίτους. Απαιτείται η κατάθεση εγγύησης υπέρ του Δήμου για την εξασφάλιση της καλής εκτέλεσης των όρων της σύμβασης που αφορούν στη χωροθέτηση της κατασκευής του περιπτέρου. Ο καθορισμός της τιμής εκκίνησης του καταβληταίου μισθώματος καθορίζεται από την εμπορικότητα του περιπτέρου
και τη δυνατότητα παραχώρησης περιβάλλοντος κοινόχρηστου χώρου για την ανάπτυξη της οικονομικής του δραστηριότητας. Οι πλειοδότες των δημοπρασιών υποχρεούνται πέρα του μισθώματος να καταβάλουν και τέλη για την κατάληψη κοινόχρηστου χώρου, πέρα από αυτό που καταλαμβάνει η κατασκευή του περιπτέρου. Ο χρόνος παραχώρησης του δικαιώματος χρήσης των θέσεων των περιπτέρων, ο οποίος σε κάθε περίπτωση δεν μπορεί να υπερβαίνει τα 10 έτη. Αυτό ήταν ένα ακόμα βίντεο news της Κιόσκης. Υπενθυμίζουμε του μοναδικού οργανωμένου δικτύου Μικρής Λιανικής σε όλη την Ελλάδα και μπορείτε να το δείτε στην ιστοσελίδα μας www.kioskis.gr. Να είστε καλά, γεια σας.